Καλησπέρα, Βαγγέλης Βουρνάζος, Ελλάδα το σπίτι μας. Ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για την Αμερική και την Ελλάδα. Αν η Αμερική βοήθησε την Ελλάδα ή αν ήταν μια κίνηση στρατηγικής εκ μέρους της Αμερικής και τι σημαίνει αυτό για μας, ας πούμε, τότε και τώρα. Να ξεκινήσουμε λέγοντας ξεκάθαρα ότι η Αμερική βοήθησε την Ελλάδα. Αυτό είναι ένα γεγονός, αλλά δεν είναι ολόκληρη εικόνα σίγουρα. Γιατί καμία υπερδύναμη δεν επενδύει χωρίς λόγο. Όπως έχουμε πει και στο παρελθόν, άμα το πάρουμε έτσι το βάλουμε σε πιο μικρό κόσμο, κανένας δεν πρόκειται να βοηθήσει κανέναν χωρίς να έχει κάποιο όφελος, έτσι. Και στην περίπτωση της Ελλάδας, λοιπόν, ο λόγος δεν ήταν μόνο η σταθερότητα ή η στήριξη έτσι χωρίς κανένα όφελος, ήταν γεωπολιτικοί λόγοι. Για να καταλάβουμε τι έγινε τότε, πρέπει να δούμε πρώτα πώς σκεφτόταν η ίδια Αμερική και πώς η σκέψη, ας πούμε, της Αμερικής επηρέασε και τις ενέργειές της σε σχέση με την Ελλάδα. Για περισσότερο από ένα αιώνα, η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες απέφυγαν την εμπλοκή σε διεθνείς συγκρούσεις, ιδιαίτερα στην Ευρώπη. Δεν είχαν καμία διάθεση να έχουν καμία εμπλοκή. Ήταν στρατηγική επιλογή αυτό, δεν ήταν ένδειξη αδυναμίας, δεν θεωρούσαν ότι δεν μπορούν, απλά δεν θέλανε. Δεν θέλαν να εμπλακούν σε πολέμους που δεν αφορούσαν άμεσα την ασφάλεια και τα συμφέροντα της χώρας. Και αυτή ήταν η στάση που κυριάρχησε στην Αμερική μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα. Το 1917 οι Ηνωμένες Πολιτείες εισέρχονται στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν άλλαξε την ισορροπία, μάλλον η εμπλοκή τους άλλαξε την ισορροπία και συνέβαλε στην τελική έκβαση, αλλά δεν άλλαξε τον τρόπο σκέψεως της Αμερικής, γιατί μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο επέστρεψαν πάλι σε μια εσωστρέφεια, αλλά είχαν μια πιο περιορισμένη διεθνή παρουσία. Δεν ήταν ακόμα στην κατάσταση που είναι τώρα, που έχουν έτσι ένα παγκόσμιο ρόλο και τον επιδιώκουν, έτσι. Τότε δεν είχαν φτάσει σε αυτό δεν σκεφτόντουσαν έτσι. Το 1918 μετά, κατά τη διάρκεια του ρωσικού εμφυλίου, αμερικανικά στρατεύματα αναπτύσσονται στη Σιβηρία. Αυτό παρεμηνεύεται σαν προσπάθεια διάσωσης της Ρωσίας από κάποιους. Στην πραγματικότητα πρόκειται για μια πολύ σύνθετη επέμβαση. Η στόχη ήταν η προστασία πολεμικού υλικού και η διαχείριση της κατάστασης και τον περιορισμό άλλων δυνάμεων επιρροής εκεί, όπως ήταν η Ιαπωνία. Είχε εμπλοκή η Ιαπωνία τότε. Ήταν μια αποτυχημένη επέμβαση παρεμπιπτόντως, αλλά ήταν η πρώτη ένδειξη ότι η Αμερική αρχίζει να εμπλέκεται πιο ενεργά σε διεθνείς εξελίξεις. Και το πραγματικό σημείο καμπής ήταν το 1945, όταν ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος είχε αφήσει την Ευρώπη κατεστραμμένη. Παλιές δυνάμεις παραδοσιακές όπως η Βρετανία δεν μπορούν πλέον να διατηρήσουν την επιρροή τους. Την ίδια στιγμή η Σοβιετική Ένωση αρχίζει και επεκτείνει την επιρροή της και σε αυτό το περιβάλλον η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες αρχίζουν και λαμβάνουν μια στρατηγική απόφαση της λήψης ενεργού ρόλου στη διαμόρφωση της μεταπολεμικής τάξης. Όχι με κατάκτηση, αλλά με βοήθεια. Δεν πρόκειται απλώς για οικονομική στήριξη, χρησιμοποίησαν την οικονομική στήριξη ως μέσο επιρροής για διαμόρφωση συμμαχιών και σταθεροποίησης. Η Ελλάδα λοιπόν εκείνη την εποχή, ειδικά το 1947 με το δόγμα Τρούμαν, βρέθηκε στο επίκεντρο αυτής της στρατηγικής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ενέκριναν περίπου $400 εκατομμύρια βοήθειας για την Ελλάδα και την Τουρκία, εξαιρετικά υψηλό ποσό για τα δεδομένα της εποχής, αρκετά δισεκατομμύρια δολάρια στις σημερινές αξίες. Η Ελλάδα εκείνη την περίοδο βρισκόταν σε εμφύλιο. Η κρατική δομή ήταν αδύναμη, η οικονομία ήταν πάρα πολύ αδύναμη, κατέρεε και αμφισβητούμενη σταθερότητα υπήρχε για τη χώρα εκείνη την εποχή. Η αμερικάνικη βοήθεια είχε στρατιωτικό εξοπλισμό και εκπαίδευση, οικονομική ενίσχυση και τεχνική υποστήριξη και φυσικά δεν το κάνανε γιατί ήταν καλοί άνθρωποι, το κάνανε για να αποτρέψουν την επικράτηση των κομμουνιστικών δυνάμεων. Υπήρχε ατζέντα από πίσω, γι' αυτό ενεπλάκησαν, έκαναν την επένδυση, στήριξαν τη χώρα για να
προασπίσουν, προστατεύσουν και προωθήσουν τα συμφέροντά τους. Τα οποία ήταν να μην επικρατήσουν οι κομμουνιστικές δυνάμεις στην Ελλάδα. Η παρέμβαση αυτή άμεσα επηρέασε την έκβαση του εμφύλιου πολέμου. Η Ελλάδα παρέμεινε στο δυτικό στρατόπεδο. Πολλές απόψεις για το θέμα. Άλλοι χαίρονται γι' αυτό, άλλοι όχι. Προσωπική μου άποψη, όποια χώρα βρέθηκε κάτω από την επίρρεια της Ρωσίας και του κομμουνισμού, επαναστάτησε, δεινοπάθησε και δεν θέλουν να ακούσουν για κομμουνισμό. Αυτά είναι ιστορία, δεν είναι δικά μου από το κεφάλι μου. Δείτε πρώην κομμουνιστικές χώρες, δείτε που βρίσκονται σήμερα και δείτε ποιοι θέλουν να γυρίσουν στον κομμουνισμό. Κανένας. Τέλος πάντων, το 1948 εφαρμόζεται το σχέδιο Marshall. Ένα από τα μεγαλύτερα προγράμματα οικονομικής βοήθειας στην ιστορία. Συνολικά 13 με 17 δισεκατομμύρια δολάρια κατευθύνθηκαν στην Ευρώπη, σε όλη την Ευρώπη, και η Ελλάδα πήρε πάνω από 700 εκατομμύρια δολάρια. Αυτά τα χρήματα δεν δόθηκαν χωρίς κατεύθυνση, χρησιμοποιήθηκαν για ανασυγκρότηση της οικονομίας και των υποδομών, επενδύθηκαν σε λιμάνια, μεταφορές, ενέργεια και βιομηχανία και στόχος ήταν η ταχεία σταθεροποίηση και ανάπτυξη. Τα αποτελέσματα ήταν εμφανή, η οικονομία ανέκαμψε, η παραγωγή αυξήθηκε και το κράτος απέκτησε μεγαλύτερη λειτουργικότητα. Αυτά όλα είναι γεγονότα, είναι ιστορικά γεγονότα, δεν είναι παραμύθια. Το 1952 η Ελλάδα εντάχθηκε στο ΝΑΤΟ και αυτό δεν είναι μια τυπική ένταξη. Η γεωγραφική θέση της χώρας έχει σημασία. Η Ελλάδα, όπως ξέρουμε, βρίσκεται σε κομβικό σημείο μεταξύ Ευρώπης, Βαλκανίων και Μέσης Ανατολής. Πολύ κρίσιμο μέρος για τη στρατηγική των ΗΠΑ και τον έλεγχο της περιοχής. Η συνεργασία συνεχίζεται για δεκαετίες, ακόμη και σήμερα, με στρατιωτικές βάσεις, εκπαίδευση, εξοπλιστικά προγράμματα και πολιτική συνεργασία. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι μονοδιάστατη η εικόνα. Είπαμε, υπήρχε παρασκήνιο, η Αμερική δεν τα έκανε αυτά έτσι. Η βοήθεια αυτή συνοδεύεται από σημαντική επιρροή. Οι Ηνωμένες Πολιτείες αποκτούν ρόλο στη διαμόρφωση πολιτικών και στρατηγικών αποφάσεων. Κατά τη διάρκεια του εμφυλίου, όπως είπαμε, η εμπλοκή δεν ήταν ουδέτερη. Υπήρχε σαφή στήριξη συγκεκριμένης πλευράς. Στην περίοδο του ψυχρού πολέμου η προτεραιότητα δεν ήταν η δημοκρατία και η ευημέρεια της χώρας, αλλά η σταθερότητα και η αποτροπή της σοβιετικής επιρροής του κομμουνισμού. Και αυτό έχει οδηγήσει σε κριτική. Υπάρχουν κατηγορίες για την ανοχή της Χούντας, για την ξεκάθαρη υποστήριξη, ας πούμε, με συγκεκριμένο στρατηγικό στόχο. Έτσι. Και πράγματι η λογική είναι ότι σε περίοδους γεωπολιτικού ανταγωνισμού οι αξίες συχνά υποχωρούν μπροστά στα συμφέροντα. Δεν το κάνανε και δεν θα το κάνει καμία μεγάλη δύναμη, ούτε η Κίνα, ούτε η Ρωσία, ούτε η Αμερική. Δεν πρόκειται να υποστηρίξει κάποια χώρα έτσι χωρίς να έχει όφελος. Έτσι. Ξεκάθαρα πράγματα, εάν δεν το έχουμε αυτό σαν δεδομένο, κακώς να μην ασχολούμαστε με τα γεωπολιτικά και με το τι συμβαίνει στον κόσμο γενικότερα. Έτσι. Οπότε συνολικά μπορούμε να πούμε ότι ναι, η Αμερική βοήθησε την Ελλάδα, αδιαμφισβήτητα, ξαναλέω. Η βοήθεια συνέβαλε στη σταθεροποίηση και την ανάπτυξη της χώρας, αλλά δεν ήταν πράξη φιλίας με την απλή έννοια. Δεν το κάνανε από την καλή τους την καρδιά. Ήταν στρατηγική επιλογή, επειδή η Ελλάδα είχε και έχει γεωπολιτική αξία και επειδή υπάρχει αυτή η αξία, το επίπεδο και η μορφή της βοήθειας είναι πολύ συγκεκριμένη. Λειτουργεί με συμφέροντα και αυτό είναι το βασικό στοιχείο που πρέπει να κρατήσουμε. Λοιπόν, με αυτά τα δεδομένα πρέπει να κάνουμε την κριτική μας για το τι συμβαίνει στον κόσμο και σήμερα. Βλέπουμε υπάρχουν συγκρούσεις στον κόσμο, ακούμε πολλές κριτικές για χώρες και για την Αμερική και για την Κίνα και για τη Ρωσία. Δεν υπάρχει υπερδύναμη, όπως έχω ξαναπεί, που να μην λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Οι υπερδυνάμεις συνεργάζονται με χώρες που θα τους βοηθήσουν να προστατεύσουν τα συμφέροντά τους. Δεν το κάνουν, δεν είναι εκκλησία, δεν είναι μη κυβερνητικές οργανώσεις στα κράτη, δεν είναι κοινοφελή ιδρύματα.
είναι υπερδυνάμεις, έχουν οράματα και σχέδια 50 χρόνια μπροστά και δουλεύουν στο να επιτύχουν αυτούς τους στόχους. Εάν κάποια χώρα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση, υπάρχει συνεργασία. Εάν όχι, δυστυχώς, όπως βλέπουμε, σε τρώει το μαύρο σκοτάδι. Αυτός είναι ο κόσμος που ζούμε. Δεν είναι ωραίος, δεν είναι ευχάριστος, δεν είναι ιδανικός και σίγουρα δεν είναι βγαλμένος από ιδεολογικά βιβλία που θέλουν να ζήσουμε όλοι καλύτερα και όλα καλά και λουλούδια και φαγητό για όλους και παιδεία και υγεία. Θέλουμε όλοι να φτάσουμε εκεί, δεν είμαστε εκεί, είμαστε κάπου αλλού και πρέπει να είμαστε πολύ συνειδητοποιημένοι που είμαστε. Να ενημερωνόμαστε, να παρακολουθούμε τι συμβαίνει στον κόσμο. Σήμερα άκουγα μια εκπομπή, μιλάγανε για τη χρήση proxies των χωρών της Μέσης Ανατολής στην Αφρική και δεν λέγανε δηλαδή, άκουγα μια εκπομπή, ήταν από τις εκπομπές που ακούω, δεν θέλω τώρα να πω πού και γιατί, τέλος πάντων. Λέγανε ότι πολλές χώρες, ρε παιδί μου, του κόλπου, τα Εμιράτα και άλλες, έχουν εμπλοκή μέσω proxies στην Αφρική για να πάρουν χρυσό, μάλιστα. Και θα πρέπει να το συζητάμε αυτό και να μην συζητάμε μόνο για το Ιράν. Πολύ ωραία. Να συζητάμε για την εμπλοκή της Ρωσίας και της Κίνας σε αντίστοιχες ενέργειες. Και τελευταία και της Τουρκίας. Γιατί δεν συζητάμε ούτε για αυτά. Να συζητάμε επίσης τι σημαίνει η χρήση proxies και πόσο διαφοροποιημένο είναι η χρήση proxies από την χρηματοδότηση τρομοκρατών και την βοήθεια σε τρομοκρατικές ενέργειες. Να συζητάμε και για αυτά, είναι η άποψή μου. Εν πάση περιπτώσει, πρώτα η Ελλάδα, τι συμβαίνει στο σπίτι μας, να βγάλουμε τις παροπίδες και να προσπαθήσουμε να λειτουργούμε κατανοώντας και δουλεύοντας για το συμφέρον της χώρας. Γιατί αν η χώρα πάει μπροστά και οι πολίτες θα δουν βελτίωση στη ζωή τους, είτε είναι αριστεροί είτε δεξιοί, αλλά κυρίως το συμφέρον της χώρας. Για να υπάρξει και καλύτερος, πιο δυνατός κοινωνικός ιστός, κοινωνική συνοχή, έτσι ώστε και οι ηγεσίες που έχουμε τώρα να αισθάνονται λίγο πιο υποχρεωμένες να λογοδοτούν και να παράγουν και να μην αλλάζουν άποψη όπως φυσάει ο αέρας. Όταν υπάρχει ισχυρή κοινωνία από κάτω δεν είναι τόσο εύκολο. Όπως έλεγα και σε άλλα βίντεο, παρακαλώ, επειδή υπάρχουν πολλά πράγματα που συμβαίνουν στον κόσμο αυτή τη στιγμή και όλος ο κόσμος θέλει να έχει άποψη και είναι κάτι που συμβαίνει λόγω του ότι υπάρχει πληροφόρηση και βομβαρδισμός πληροφόρησης μάλλον, και έτσι όλοι, ας πούμε, έχουμε ένα κίνητρο και ένα σπρώξιμο να έχουμε άποψη. Εξαιρετικά καλό θεωρώ, αρκεί να γίνεται σωστά. Ενημερωνόμαστε για όλα και προσπαθούμε να διαβάζουμε και τις δύο πλευρές και τις τρεις και τις τέσσερις, ό,τι υπάρχει εκεί έξω. Μην παίρνουμε θέση μόνο γιατί βλέπουμε κάτι που μας αρέσει και δεν κοιτάμε, δεν χρησιμοποιούμε το χρόνο μας να δούμε και την άλλη μεριά. Τι λέει και η άλλη μεριά. Δεν είναι εύκολο, κάντε το, στο τέλος κερδισμένοι θα βγείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε, καλή συνέχεια σε όλους και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.